και πολύ κουράγιο. Θέλω να ευχαριστήσω τον Κωνσταντίνο για την προσπάθεια που κάνει και δίνει το παράδειγμα σε όλους τους άλλους να προχωράμε και πηγαίνει πραγματικά πάρα πολύ καλά. Στο Χρήστο που μας έχει στηρίξει και έχει στείλει διαφήμιση και πάρα πολύ κόσμο. Οι περισσότεροι δεν μπορούν, δεν πειράζει. Ευχαριστούμε όλους τους φίλους μέσα από την καρδιά μου που μας έχετε υποστηρίξει. Γιατί χάρη σε εσάς μπορούμε και συνεχίζουμε. Στον Πάνο, ο οποίος θα γίνει, πιστεύω τουλάχιστον πολιτικός εκτός από δημοσιογράφος, είσαι πολύ νέος και είναι μπροστά σου όλη η ζωή. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Στα παιδιά μου, τις αγάπες μου, λείπουν πολλά, αλλά με τις ιώσεις τώρα δεν έχουμε δυστυχώς την ευκαιρία. Ο Κλάντης πήρε 19, όπως του είπα, γιατί αν δεν φέρεις 19, δεν σε αγαπάω τόσο πολύ, ψέματας. Και η Ιωάννα που φοβότανε και της είπα ότι θα σε κοιτάω στα μάτια και θα μάθω γαλλικά. Λοιπόν, στον Παναγιώτη και σε όλους τους ενήλικες που έρχονται να μάθουν, γιατί για μένα πραγματικά αυτό είναι φως για τη ζωή όλων, το να συνεχίσεις και να μαθαίνεις. Η μάθηση είναι κάτι που δεν σταματάει και από προσωπικό παράδειγμα οικογενειακό πιστεύω και θα συνέστηνα σε όλους να μην σταματήσουν να διαβάζουν, να μην σταματήσουν να μαθαίνουν, γιατί πραγματικά ο εγκέφαλος είναι ένας μυς που πρέπει να τον εξασκούμε. Και γενικά τη ζωή, αν την αφήσουμε, μας αφήνει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να κόψουμε. Με βοηθάς, θυμάμαι καλά. Του Χριστού. Αρχικά βέβαια του Σαλόμου. Να μου λέτε γιατί δεν τα ξέρω πάρα πολύ καλά. Ναι. Και η μαμά καθόταν σπίτι δεν μπορούσε να έρθει. Λοιπόν, τους άλλους. Του Χριστού, της Παναγίας, της σχολής, το δικό μου. Ναι. Να κόψω και για τις γάτες. Ας κόψουμε και ένα για όλα τα ζωάκια και θα το πάρουμε κάτω. Λοιπόν, και ξεκινάμε από τους καθηγητές, για τον Δημήτρη που μάλλον έχει καθυστερήσει, ο καθηγητής μας των Ισπανικών, ο καθηγητής μας των Γερμανικών, ο φιλόλογος που κρύωνε σήμερα και ας λέει ότι δουλεύει, αυτό τώρα, πάμε. Απλά μην τα μπερδέψουμε είναι το θέμα. Ο καθένας θα πάρει το δικό του. Εφόσον αυτό είμαι εγώ, σας θυμάμαι όλους.